Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήστε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στη σελίδα με το ίδιο όνομα. Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις για σένα, που και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε το θέμα μας σήμερα. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα? Λοιπόν, 5 ξύφοι. Φανερώνονται οι εχθροί. Κατά κάποιον τρόπο είναι ένα χρονικό διάστημα αυτό που διανύουμε, που θα γίνουν αποκαλύψεις. Το λέμε, το ξαναλέμε παρεούλα, αλλά το λένε οι κάρτες αυτό πάρα πολύ έντονα και έτσι φαίνεται να είναι. Ή τώρα έχετε κάνει μια αναγνώριση τους εχθρούς σας ή πια αυτά που αμφισβητούσατε στο παρελθόν, δηλαδή είχατε κάποιες απορίες, τώρα θα αρχίσουν να ξεκαθαρίζουν, να ξεδιαλύνουν κατά κάποιον τρόπο για τη ζωή σας. Ο λόγος που γίνεται αυτό είναι ότι οριμάσατε, μάθατε, εκπαιδευτήκατε, εκπαιδεύσατε τον εαυτό σας για να κάνετε τις αλλαγές πρώτα απ' όλα από εσάς, να δυναμώσετε και να έλξετε στη ζωή σας έναν βασιλιά ράβδων, εννοώ την ενέργειά του, ένα άτομο το οποίο έδειξε πάρα πολύ εγωισμό στο παρελθόν για τη σχέση σας, την κατάσταση που βιώνατε και όλα αυτά τέλος πάντων που εσείς γνωρίζετε για την υπόθεσή σας. Με τα 5 ξύφη, τη στιγμή που μάθατε ή τέλος πάντων ξεκαθάρισαν κάποια πράγματα στο μυαλό σας και είδατε ποιος είναι ο εχθρός, αρχίσατε μετά από ένα χρονικό διάστημα να παίρνετε κάποιες δυνάμεις και να αρχίσετε να δουλεύετε μέσα σας στον εαυτό σας, όπως είπα λίγο πριν, για να έρθουν κάποιες αλλαγές. Κάποιες αλλαγές που έπρεπε να είχατε κάνει πολύ καιρό πριν, αλλά κάπου είχατε πέσει ενεργειακά. Τέλος πάντων, εδώ δείχνει ότι μπορεί να βρήκατε μία δουλειά, ώστε αυτή η δουλειά να σας έφερε μία δύναμη, να κάνατε μια δική σας δουλειά κάποιοι, ανακτήσατε την δύναμή σας μέσα από τα επαγγελματικά σας οι περισσότεροι. Κεντρική κάρτα είναι η κάρτα της ισχύως, που είναι η κάρτα για το καρμικό ζευγάρι, που σημαίνει ότι εσείς τώρα, έτσι όπως εκπαιδεύσατε τον εαυτό σας, είστε έτοιμοι να εκπαιδεύσετε και τον βασιλιά σας. Τι εννοώ να εκπαιδεύσετε? Εννοώ τώρα πια ξέρετε πώς να αντιμετωπίζετε την κατάσταση που στο παρελθόν δεν μπορούσατε. Η κάρτα της ισχύως δηλώνει, όπως είπα λίγο πριν, την καρμική σας σχέση, μία σχέση που είναι στο άπειρο, δηλαδή αυτή η σχέση πάει έρχεται, τελειωμό δεν είχε ποτέ. Τώρα όμως πρέπει να μπει κάτω από άλλες βάσεις. 9 πεντάκτηνα επανασύνδεση. Κάρτα ισχύως, η δύναμή σας είναι πολύ ισχυρή για να έλξει τον βασιλιά των ράβδων. Έναν άνθρωπο που ήταν λίγο θεατρίνος στο παρελθόν, έναν άνθρωπο που είχε πάρα πολύ καλό λόγο και έναν άνθρωπο ο οποίος έκανε τα πάντα για την αυτοπροβολή, που ας πούμε ένα παράδειγμα να σας κυκλοφορεί και να σας δείχνει δεξιά και αριστερά σε φίλους, συγγενείς, σε όλο τον κόσμο για να δει πόσο αποδεκτοί είστε εσείς τους υπόλοιπους. Καμάρωνε λοιπόν, αλλά κάποια στιγμή προφανώς εδώ δείχνει ότι είχατε τόσο φωτεινότητα που δεν την άντεξε αυτό το άτομο, άρα έβγαλε εγωισμό, ζήλια, θυμό και ήταν πάρα πολύ κτητικό το συγκεκριμένο άτομο. Εκεί λοιπόν αρχίσανε κάποιες ίντριγκες και επίσης σε ένα σημείο αυτό το άτομο άρχισε να γίνεται πάρα πολύ ανασφαλής, ώστε να κάνει κάποιες εκδηλώσεις θυμού περίεργες και κάτι άλλο που θέλω να σου πω εδώ είναι ότι πέρα από τις εκδηλώσεις θυμού προσπαθούσε να σου ρίξει το ηθικό, γιατί όπως είπα αυτή τη δύναμη που είχες και τη φωτεινότητα ειδικά προς τους άλλους, είχες αποκτήσει καλή φήμη να πω. Ήσουν αυτή ή αυτός που στήριζε τα πάντα και τέλος πάντων
ήσουν κάποιες, εκτιμούσε περισσότερο ο κόσμος. Γενικά θα σου πω ότι το συγκεκριμένο άνοιγμα μιλάει για ζήλιες και ανασφάλειες του ατόμου που σε ενδιαφέρει. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Ο τίτλος θα μπορούσε να έχει να κάνει με επανασύνδεση, αλλά θα δούμε. Λοιπόν, 9 ράβδι. Σε τραυμάτισε αυτό το άτομο ψυχικά πάρα πολύ και δεν δείχνει να ήταν μόνο αυτό το άτομο, δηλαδή πρέπει να ήταν και κάποια μέλη της οικογένειάς του που είχαν θέμα που ή ζούσατε πολλά άτομα μαζί, αυτό υπερισχύει να ξέρεις σαν ενέργεια εδώ, ζούσατε κάποια άτομα μαζί στο ίδιο σπίτι, παραπάνω από το ζευγάρι δηλαδή, και είναι σαν να ένιωθε κάποιος ότι εσείς μπήκατε μέσα σε αυτό το χώρο να πάρετε μια περιουσία, να πω. Οπότε επειδή τρώγανε αυτοί, με το που μπήκατε εσείς, κάποιος φοβήθηκε ότι θα πάρετε εσείς τα περισσότερα. Μάλιστα. Γενικά δείχνει ότι αυτόν τον άνθρωπο το χειριζόταν κάποιοι μέσα από τον προσωπικό του χώρο. Τώρα αυτά τα άτομα βάλε εσύ στο μυαλό σου ποιοι είναι, γιατί ξέρεις. Τέλος πάντων εσύ είχες αποκαλύψει μέσα σου ή ανακαλύψει θα έλεγα καλύτερα τι συμβαίνει με τα πρόσωπα γύρω του ή γύρω της και προσπάθησες να βοηθήσεις αυτό το άτομο. Όταν το έκανες αυτό όμως βρήκες τον πελά σου. Με τον άσο των κυπέλων εδώ υπήρξε μια αγάπη αληθινή και πρόσεξε, ήταν αληθινή αγάπη, αλλά με τούτα και με τα άλλα αυτή η αγάπη τραυματίστηκε και μάλιστα με πολύ κουφό και σκληρό τρόπο, με έναν ακόλουθο ξυφών, με παιδιάστικες αντιδράσεις, με σκληρούς λόγους, κομμένη επικοινωνία στα καλά καθούμενα ή μία επικοινωνία που να βγάζει πάρα πολύ θυμό απέναντί σου, αλλά χωρίς να ξέρεις το λόγο. Δηλαδή εδώ δείχνει ότι κάπως την ώρα που υπήρχε αυτή η επικοινωνία, σαν να μην καταλάβαινες για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η γκρίνια, η μιζέρια, ο θυμός. Επίσης δείχνει ότι υπήρχε μια απόσταση χιλιομετρική με εσάς όταν γνωριστήκατε, άρα όταν συνέβησαν αυτά τα πράγματα κάπου εσείς απομακρυνθήκατε από αυτό το άτομο, γιατί ίσως να πιστεύατε και έτσι δείχνουν τα πράγματα ότι δεν νιώθατε άνετα καθόλου σε αυτόν τον χώρο και ή πήρατε το ονοματιό σας και φύγατε μόνοι σας ή εκδιωχθήκατε, θα ξαναπώ, με πάρα πολύ σκληρό τρόπο. Με 2 ακόλουθους στη σειρά, ακόλουθος ράβδων, ακόλουθος ξυφών και ακόλουθος ράβδων, κάτι σε αυτόν τον άνθρωπο έπαιρνε σπίθα στο μυαλό και γύριζε ανάποδα και αντί να καθίσει να σου εξηγήσει είχε τάσεις φυγής και κάπου εσύ ένιωθες ότι πηγαίνει κάπου, κάνει κάποια πράγματα κρυφά πίσω από την πλάτη σου. Δεν εξηγούσε αυτό το άτομο, δεν έδινε εξηγήσεις, δεν μπορούσατε να καταλάβετε γιατί είτε ήταν απόμακρο ή τέλος πάντων βλέπατε και κάποιες επικοινωνίες περίεργες, σαν να... η βάση είναι ότι έκανε κρυφά πράγματα, έτσι νιώθατε εσείς. Και σιγά σιγά ήρθε η καταστροφή, ο πύργος που είπαμε, ο πύργος είναι ότι όταν κάτι δεν πάει καλά, άμα δεν μπορούμε να το διορθώσουμε μόνοι μας, έρχεται το σύμπαν και μας τα καταστρέφει για να δούμε τι θα γίνει. Δηλαδή, αν επειδή δεν βάδιζε η σχέση σωστά και καλά, δεν ήσασταν ευτυχισμένοι δηλαδή κανείς σας από όλα τα μέλη της οικογένειας, διαλυθήκατε για να βρείτε και να πάρετε το χρόνο σας για να δείτε τελικά αν αξίζει αυτή η ιστορία να την ξαναπιάσετε από την αρχή. Βέβαια, τα άτομα που αφήνετε πίσω σας μπορεί να ήταν μικρότερης ηλικίας από εσάς ή να είχατε μικρότερης ηλικίας άτομα που έπρεπε να προσέχετε εσείς. Και έτσι αυτό το άτομο που έφυγε από τη ζωή σας έδειχνε, και αυτό ήταν που σας τρέλνε, ότι χωρίς εσάς ήταν πάρα πολύ καλά, ξεκινούσε με άλλα όνειρα, έκανε μια καινούργια αρχή που δεν είχε καμία σχέση με αυτό που είχατε εσείς μέχρι τότε.
Βρεθήκατε λοιπόν σε διλήμματα τι θα κάνετε με αυτή την περίπτωση, γιατί είδατε ένα πολύ κακό πρόσωπο αυτού του ανθρώπου, αλλά κάτι σας έλεγε, η λογική έλεγε πρέπει να φύγω, αλλά η καρδιά έλεγε ότι δεν μπορεί αυτό που έζησα να ήταν ψεύτικο. Σας έμπαιναν ιδέες στο μυαλό για τα ψέματα που έλεγε, αλλά ίσως δεν μπορούσατε να καταλάβετε ή μάλλον δεν ξέρατε το λόγο ακριβώς. Τα δύο ξύφη δείχνουν επίσης ότι μπορεί να μιλήσατε με κάποιο άτομο και να σας έβαλε και αυτό το άτομο σε υπόνοιες, να το πω έτσι, ή σε διχασμό. Το άτομο που σας απασχολεί δείχνει ότι είχε ένα παρελθόν πολύ περίεργο, πάρα πολύ περίεργο πριν από εσάς. Εμ, Είχε τρομερές ανασφάλειες και από ό,τι κατάλαβα εσείς του δώσατε αυτού του ανθρώπου πάρα πολύ ζωή, ενέργεια, που είχε πολύ καιρό να τα ζήσει όλα αυτά και εντάξει, ξέρεις, όταν κάποιος ξυπνάει από ένα λίθαργο και τον κάνει κάποιος του δίνει πάρα πολύ μεγάλη αξία, τις περισσότερες φορές, ειδικά στην ενέργεια των ράβδων, το παίρνει επάνω του και πιστεύει ότι μπορεί να καταφέρει τα πάντα στη ζωή του της. Οπότε εκείνη τη στιγμή εσείς πέσατε πάρα πολύ γιατί βλέπατε κάτι περίεργα πράγματα τα οποία δεν μπορούσατε να εξηγήσετε, ξαναλέω. Βρεθήκατε σε δίλημμα λοιπόν από αυτόν τον χωρισμό που με τους 10 ράβδους ήταν έτσι πάρα πολύ σκληρός. Και το είπαμε και λίγο πριν ότι υπήρχαν λόγια τα οποία μαστίγωναν το μυαλό σας. Δηλαδή δεν μπορούσατε να εξηγήσετε γιατί συμβαίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Ναι, μεν ανακαλύψατε τους εχθρούς, αλλά δεν υπήρχε τόσο σημαντικός λόγος για εσάς, έτσι πως βλέπατε τα πράγματα, να φτάσετε μέχρι εκεί. Ο λόγος λοιπόν εδώ δείχνει ότι μπήκε το άλλο πρόσωπο σε μια κατάσταση τριών ατόμων. Άρα έβαλε και ένα ερωτικό πρόσωπο στη μέση, την στιγμή που ένιωσε πολύ μεγάλη ανασφάλεια γιατί είχες πάρα πολύ φως εσύ. Δηλαδή όσο οι άνθρωποι σε θαύμαζαν και μιλούσαν για πολύ καλά λόγια, με πολύ καλά λόγια για σένα, τόσο αυτό το άτομο γινόταν πιο ανασφαλή και ένας άνθρωπος της φωτιάς όταν γίνεται ανασφαλής, πώς αρχίζει και εμπιστεύεται τον εαυτό του ξανά, πηγαίνοντας από εδώ και από εκεί. Βασίλης Αράδων και όντως όπως βλέπεις και εσύ πολύ δυναμική ενέργεια και αυτός πολύ δυναμική ενέργεια, αλλά πρόσεξε, όσο αφορά τον κόσμο, πίστευε αυτό το άτομο ότι έχει φίλους, έχει πολλούς γνωστούς γύρω του, τραβούσε κόσμο, αλλά μάλλον είχε ή μια κοινωνική εικόνα πάρα πολύ καλή, ή είχε μία θέση από την οποία μπορούσε να εξυπηρετήσει κόσμο, άρα τι έκαναν οι άνθρωποι γύρω του, τον πλαισίωναν, γιατί κάτι θέλαν να πάρουν από αυτόν ή από αυτήν και έτσι αυτό το άτομο πίστευε ότι αξίζει πάρα πολλά. Με τη βασίλισσα του νερού φυσικά αυτή μας λέει ότι πραγματικά επειδή κοιτάζει πάρα πολύ την οικογένεια, δείχνει ότι υπήρχε μια οικογένεια εδώ την οποία κοιτούσατε εσείς. Όπως είπα ήταν παραπάνω από εσάς τους δύο, υπήρχαν κι άλλα πρόσωπα. Θυσία λοιπόν εσείς να γίνεστε, δύο βασίλισσες μαζί, από τη μία τρομερές ικανότητες για να φέρνετε τα πράγματα εκεί που θέλατε, αλλά και όπως είχα πει πριν, και είχατε μια πάρα πολύ καλή φήμη. Ένας πολύ γλυκύτατος άνθρωπος, φωτεινός είστε, εσείς που ρωτάτε, που θέλετε το καλό των ανθρώπων και θυσιάσατε τη ζωή σας γι' αυτό, αλλά συνήθως αυτές οι περιπτώσεις δεν εκτιμούνται, ειδικά όταν έχουμε να κάνουμε με έναν αυτοκράτορα, έναν άνθρωπο που σκέφτεται παρορμητικά και για να φτάσει εκεί που θέλει πατάει επιπτωμάτων που λένε, άρα σας πάτησε και εσάς, γιατί αυτό που είχατε να δώσετε, το δώσατε, δηλαδή όλη την αξία που είχατε μέσα σας για αυτό το άτομο. Αλλά δεν την εκτίμησε, είπαμε, γιατί είχε πάρα πολλές φοβίες. Αυτό να το γνωρίζεις. Ένας άνθρωπος όταν το βλέπεις να βγάζει εγωισμό, θυμό, ζήλια, έχει τρομερή ανασφάλεια. Στην παρούσα ιστορία λοιπόν υπήρχαν αυτά όλα. Για το μέλλον μας δείχνει 6 πεντάκτηνα που δείχνει ότι ναι, θυσιάσατε την ζωή σας με την καλή σας την ψυχή, καρδιά, ίσως και οικονομικά βοηθούσατε κόσμο ή το ίδιο το άτομο αυτό που συζητάμε, άρα ήρθε η ώρα να πάρετε κάτι πίσω από όλα αυτά που έχετε δώσει.
Αλλά δεν θέλετε μιζέριες κι εσείς τώρα πια, δηλαδή δεν θέλετε να νιώθετε ότι ζητιανεύετε την αγάπη κανενός και λέτε ότι ό,τι έχω δώσει, αν είναι να πάρω κάτι πίσω, θα πρέπει να είναι σταθερό, γερό και παραπάνω από αυτά που έδωσα. Μπράβο, σας βρίσκω δυνατούς. Βασικά αποζητάτε τη δικαίωση και εσύ ειδικά που παρακολουθείς τα live και τα βίντεο θα έχεις προσέξει ότι η κάρτα της δικαιοσύνης βγαίνει εδώ και αρκετό καιρό πολύ έντονα. Άρα εδώ εσείς είχατε αδικηθεί πάρα πολύ στην αγάπη, ίσως και από παλιότερες σχέσεις, εκτός αν δουλεύετε σε μια δουλειά η οποία έχει να κάνει με το κράτος, νομική, δικαστήρια, δικαίωση, τέλος πάντων. Είχατε δικηθεί λοιπόν και από παλιότερες σχέσεις και γι' αυτό πια να φτάσετε μέχρι εδώ που λένε και να έπρεπε να πάρετε κάποιες αποφάσεις και εσείς και να φτάσετε στα 6 πεντάκτηνα που να πείτε ότι δεν θα δεχτώ τίποτα λιγότερο από αυτό που έχω δώσει. Και μπράβο σας ξανά. Εδώ δείχνει λοιπόν ότι ο ακόλουθος Ξυφών, αντικρίζοντας μια γυναίκα τόσο δυνατή όπως εσείς, έπρεπε να βάλει μυαλό και μετά ό,τι έκανε από το χωρισμό σας οδηγούσαν με μαθηματική ακρίβεια αυτό το άτομο στην καταστροφή. Γιατί το έχω πει άπειρες φορές ότι εσείς ήσασταν το background, εσείς ήσασταν η βάση. Είχατε φτάσει αυτό το άτομο πάρα πολύ ψηλά και νόμιζε ότι το είχε κάνει μόνο του. Δεν ήταν όμως έτσι, άρα οδηγόταν αυτό το άτομο από κόσμο γύρω του ή της που θέλαν το κακό του. Και νόμιζε ότι είναι η καλή, η σωστή της. Είσαι σαν ο εχθρός και αυτή είναι η καλή. Οπότε τώρα τι δείχνει, ότι θέλει να σας ζητήσει μια ευκαιρία, γνωρίζοντας πια μέσα από τα λάθη, γιατί ο ανόητος κρατάει είπαμε ένα δισάκι στη διαδρομή. Δεν πρόσεχε, δεν έβλεπε τα σημάδια όταν ήσασταν μαζί και έτσι είπαμε έφτασε κοντά στον γκρεμό και μπορεί κάποιος πραγματικά να έπεσε και στον γκρεμό και να σώθηκε το τελευταίο δευτερόλεπτο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε, θέλει είπαμε μια καινούρια αρχή, θέλει να επικοινωνήσει και εσύ όμως τώρα, σαν βασίλισσα του νερού που είσαι και πάρα πολύ πνευματικό άτομο, ζήτησες βοήθεια από το σύμπαν, από τον αρχάγγελό σου για κάποιους, από το φύλακα άγγελό σου για κάποιους άλλους, ζήτησες λοιπόν βοήθεια για αυτή την υπόθεση, να μάθεις τις αλήθειες, να γίνουν οι επικοινωνίες, τέλος πάντων να έρθει αυτός ο άνθρωπος ξεκάθαρος στη ζωή σου, γιατί όταν μίλησες με κάποιον από το σύμπαν, με την ανώτερη δύναμή σου, προφανώς είπες ότι αυτό που είπες και λίγο πριν, ότι εγώ αν θα έρθει κάποιος στη ζωή μου, ειδικά αυτό το άτομο που περιμένω από το παρελθόν, θέλω να έρθει με άλλες συνθήκες. Ο άσος των Ξυφών μας δείχνει την επικοινωνία και τα 5 πεντάκτυλα. Αυτό το άτομο έρχεται γιατί όντως καταστράφηκε και γιατί θέλει να το βοηθήσετε ξανά, να σηκώσετε μαζί το βάρος με τα 5 πεντάκτυλα, να το μοιράσετε το βάρος γιατί είναι ανεύθυνο άτομο και δεν μπορεί μόνο του να ισορροπήσει, να οριμάσει, όπως θέλεις πες. Όχι να οριμάσει, να ισορροπήσει, γιατί μας το δείχνει λίγο πιο όριμο. Χρειάζεται βοήθεια πάντα αυτό το άτομο, γι' αυτό και μπορεί να ήταν και πολύ μαμάκιας. Δηλαδή βλέπουμε και μία γυναίκα εδώ, που εμφανίζεται ως βασίλισσα Ράβδων, βέβαια μίλησα για σένα, αλλά μπορεί η μητέρα του να είναι ζώδιο της φωτιάς, κρυός λέον τοξότη ζώδιο ή οροσκόπο η σελήνη. Δείχνει μια γυναίκα πάρα πολύ κυρίαρχη επάνω του, αλλά είναι μεγαλύτερης ηλικίας από αυτό το άτομο και γι' αυτό λέω για τη μητέρα του, και μια γυναίκα η οποία και αυτή είχε τον ίδιο εγωισμό με το παιδί της, τα ήθελε όλα δικά της και είχε μια κτητική συμπεριφορά προς τους γύρω, στα παιδιά της, τον άντρα της, τους φίλους, τους γείτονες, τους συγγενείς. Ήθελε να είναι ο αρχηγός όλων και να κάνει τα κουμάντα. Δεν ξέρω τι έγινε μεταξύ τους, αλλά το θέμα είναι ότι αυτό το άτομο είχε μάθει με μία τέτοια γυναίκα και όταν είδε να είσαι κι εσύ πολύ ισχυρή επάνω του, αυτό το άτομο μέσα του τρόμαξε
Γι' αυτό σου μίλησα για ανασφάλειες. Αλλά πώς να σου πει ένας αυτοκράτορας ότι εγώ τρομάζω με αυτό? Δεν μπορεί να το πει. Καταλαβες. Οπότε έδειξε την κακή πλευρά του αυτοκράτορα, τα όνειρά σας τα γκρέμισε, γιατί ο αυτοκράτορας χτίζει. Αυτός όμως γκρέμισε και σας έφερε και σε μια οικονομική καταστροφή, όπως και για πολλούς δείχνει ότι και αυτό το άτομο μπήκε σε αυτή την ενέργεια της οικονομικής καταστροφής και όπως σου είπα τώρα έρχεται ξανά με τα 6 πεντάκτηνα να τον βοηθήσεις πάλι για να μπορέσει να σηκωθεί πάλι από εκεί που είχε ρίξει τον εαυτό της, μάλιστα. Οκ, πάμε να ρωτήσουμε εμείς τώρα εδώ πέρα, να δούμε τι θα δούμε. Να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Λοιπόν, για να δω ποια είναι η κεντρική σου κάρτα. Κεντρική κάρτα είπαμε είναι τα 5 ξύφη. Εσύ ακόμη μέσα στο μυαλό σου αμφισβητείς αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή δεν είσαι σίγουρη όταν θα έρθει, αν θα έχει αλλάξει πραγματικά και δεν έχεις και τόσο άδικο που έχεις τόσες πολλές ανασφάλειες και αμφιβολίες για το αν αλλάζει ο άνθρωπος. Πετάχτηκε το αγόρι εδώ που ρωτάμε και δίπλα το κορίτσι. Βασίλισσα νερού, βγήκατε ζευγάρι, είδες πως πεταχτήκατε λοιπόν και λέει εδώ ότι υπάρχει ελπίδα για το δικό σας μέλλον. Μα θα μου πεις αυτός καταστράφηκε και πάλι έρχεται σε μένα να το φτιάξω και να φύγει? Όχι, αυτή τη φορά δεν θα φύγει. Αυτή τη φορά έχει κατανοήσει, έχει καθίσει μόνο του πολλές φορές ή πολλές ώρες για να κατανοήσει ακριβώς τι συμβαίνει και την κακή συμπεριφορά του παρελθόντος που δεν σου έδωσε την αξία που ήθελες και είχατε φτάσει πολύ κοντά στο γάμο και έμεινε στη μέση αυτό για κάποιους ή όσοι παντρευτήκατε έμεινε στη μέση ο γάμος. Δείχνει λοιπόν ότι όταν ήταν η ώρα για να κάνετε το επόμενο βήμα, αυτός ο άνθρωπος, κάτσε λίγο, μπερδεύτηκε μία κάρτα, αυτός ο άνθρωπος εξαφανίστηκε. Δικαίωση λοιπόν περιμένετε σε όλα αυτά, βλέπεις πως επιμένουν οι κάρτες, άλλη τράπουλα αυτή, άλλη αυτή. Τώρα αν είστε σε φάση δικαστηρίων και όλα αυτά, ίσως έχετε διλήμματα για το αν θα το πάτε μέχρι τέλους. Προφανώς εδώ, ειδικά αν έχετε κάποιο διαζύγιο και μπερδεύονται και άλλα άτομα, ίσως να έχετε κουραστεί και να πείτε ότι εντάξει, ας πάρω ό,τι είναι να πάρω, κάτι λίγα δηλαδή, και να τελειώνουμε. Εγώ θέλω να τελειώνω, θέλω να ηρεμήσω, να φέρω ισορροπία στη ζωή μου. Απ' την άλλη όμως μέσα σας πιάνει ο εγωισμός της δικαίωσης. Δεν είναι εγωισμός με την κακή την έννοια. Ρε παιδί μου, λες τι γίνεται, εντάξει, εγώ έδωσα τα πάντα εδώ πέρα, δεν πρέπει κάπως να δικαιωθώ? Και ειδικά εδώ δείχνει και μια ιστορία, το ότι μπορεί να είχατε μια ίδια δουλειά και να ήταν και μέσα μέλη της οικογένειας. Να βοηθούσανε, να δουλεύανε, να ήταν οικογενειακή επιχείρηση και εσείς ίσως δουλέψατε και κάποια χρόνια πάνω σε αυτό και να μην είχατε αμοιφθεί ποτέ και κάποιες ιδέες σας επίσης με τον ακόλουθο ξυφών να τις έκλεψαν και να τις έκαναν δικές σας και αυτό είναι ένα κομμάτι της αδικίας που βιώσατε. Γενικά δείχνει την αδικία πάρα πολύ έντονα. Λοιπόν, δικαίωση. Για να δούμε, θα έρθει αυτή η δικαίωση. Ναι, θα αλλάξει αυτό το άτομο, βλέπεις οριμάζει, αυτή είναι η δικαίωσή σου που πολλές φορές έχουμε αναρωτηθεί αν ο άνθρωπος αλλάζει ή όχι και πολλές φορές είπαμε ότι κάτω από ιδιαίτερες συνθήκες αυτό το άτομο αλλάζει κάποιες πλευρές, διαμορφώνει κάποια γεγονότα, διαμορφώνει κάποιες καταστάσεις. Θέλει λοιπόν να έρθετε να κάνετε, να γίνει η καινούρια αρχή, γιατί λέει ότι η σκέψη αυτού του ατόμου είναι φυλακισμένη μόνο σε εσένα και δεν μπορεί να σκεφτεί τίποτε άλλο. Μοναχικά λοιπόν ζει αυτό το άτομο ή θα ζήσει μέχρι να έρθει σε σένα για ένα αλφα χρονικό διάστημα ή τέλος πάντων όπου και αν βρίσκεται ζητάει λίγο χώρο για τον εαυτό της, άρα αν το βλέπαμε από μακριά αυτό το άτομο θα βλέπαμε ότι κάνει κάποιες βόλτες, κάποιους περιπάτους σε απογευματινή ώρα,
Όταν βρίσκεται στο δρόμο, όλα στο μυαλό αυτού του ατόμου οδηγούν σε εσένα. Γενικά δείχνει ότι είναι πάρα πολύ κοντά στο να έρθει αυτό το άτομο στη ζωή σου, και έχει να κάνει τώρα, τι έχουμε πει, με την πίστη σου αυτό, άμα το πιστεύεις ή όχι. Προφανώς έχει περάσει αρκετός καιρός εδώ, πάρα πολύ καιρός, και εσείς παραμένετε πιστοί, τα κορίτσια, και καρτερικά το άλλο σας μισό, που έρχεται η δικαίωση, όπως είπα. Στα 2 ξύφη τι βγαίνει? Στα 2 ξύφη πάλι βγαίνει η δικαίωση, αν είναι δυνατόν. Ίσως εδώ που είπα λίγο πριν ότι μιλάτε με κάποιον άνθρωπο και προσπαθεί να σας πείσει ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι δίκαιο να τον έχετε εσείς στη ζωή σας, ή επίσης μπορεί να λέει ότι ήσασταν από δικαστήριο σε δικαστήριο και εκεί λίγο να κουραστήκατε. Στον αυτοκράτορα επάνω πέφτει η ανοριμότητα αυτού του ανθρώπου, πάρα πολύ ανώριμο, αυτό που σου είπα λίγο πριν. Εξαιρετικά ανώριμο άτομο, και επίσης δείχνει την καινούρια αρχή ή κάποιο μέλος της οικογένειας που να ήταν ένα παιδί ή παιδιά του να βοήθησε στο να καταστραφεί αυτή η σχέση. Και πραγματικά εσύ είδες ή να το έμαθες όλο αυτό μέσα από μηνύματα, από κάποιες συνομιλίες, να αρχίσεις να καταλαβαίνεις κάποια πράγματα, να παρακολουθούσες μετά συνομιλίες αυτών των ανθρώπων και να ανακάλυψες τι γίνεται, και ήταν και η αιτία, είπαμε, που καταστραφήκατε, διαλυθήκατε και ένας από τους δυο σας έφυγε από τη σχέση ή και από το σπίτι. Όλα αυτά έγιναν γιατί όταν συναντηθήκατε και μπήκε στη ζωή σας αυτό το άτομο, ήταν λάθος χρόνος. Ήσασταν ένα καρμικό ζευγάρι το οποίο πραγματικά έπρεπε να διορθώσει πάρα πολλά πράγματα, και όταν συναντηθήκατε δεν ήταν όριμη η ενέργεια αυτού του καρμικού. Πάνω στα 5 πεντάκτηνα δείχνει ότι έχει γίνει και ένα κλέψιμο εδώ, γιατί βγαίνει η κάρτα του κλέφτη. Όταν χωρίσατε, κλείσατε έναν κύκλο, αλλά με περίεργο τρόπο κάποιος σας το έκλεψε αυτό το άτομο μέσα από τα χέρια σας, μέσα την αγάπη σας έκλεψε, και είχατε να τα βάλετε με έναν κλέφτη εδώ, και αυτό ήταν το άτομο που ήταν ένα τρίτο πρόσωπο αυτός ο κλέφτης. Άρα τη δικαίωση την ψάχνατε, γιατί ξαφνικά από το πουθενά κάποιος άλλος μπήκε στη ζωή σας, και από εκεί που είχατε τα πάντα τελικά μείνατε, που είχατε κουραστεί πάρα πολύ να χτίσετε πολλά πράγματα, σας τα έκλεψαν μέσα σε μία στιγμή. Και τότε για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα είχατε αυτοκαταστροφικές τάσεις, αποσυρθήκατε και εσείς για πολύ καιρό μόνοι. Τώρα αρχίζατε και δυναμώνετε, όπως είδαμε στην αρχή, σας έπιασε μια δυναμική ενέργεια, και αυτό είναι το καλό για εσάς. Και έτσι λοιπόν με τα 9 πεντάκτηνα σιγά σιγά είπαμε τι πώς το λένε, σιγά σιγά ανακτάτε τον εαυτό σας, παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας πίσω, και έτσι έχουμε μία επανασύνδεση εδώ, όπως βλέπεις, με αξία όμως αυτή τη φορά, και οι αποστάσεις χιλιομετρικές ψυχικές μηδενίζονται, και βλέπουμε μία καινούργια αρχή έπειτα από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, και μία δικαίωση που τόσο διακαώς θέλετε στη ζωή σας. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Βλέπεις 3 κάρτες βγήκαν με την ενέργεια της δικαίωσης, και μία που έχει να κάνει με την υψηλή αξία. Άρα είπαμε αυτό το άτομο κατάλαβε επιτέλους μέσα από τα μαθήματα που πήρε την αξία σας. Και εγώ εδώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, κάνε και πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε κάνα 2 βιντεάκια παραπάνω, μικρά βέβαια. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα live 2 ώρο παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι
Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει, έχουμε πει, ένα βίντεο για σένα που και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εγώ εύχομαι τα καλύτερα στη ζωή σου. Θέλω αυτό το χρονικό διάστημα να είσαι ψύχρεμος, ψύχρεμη, γιατί τα γεγονότα θα είναι λίγο περίεργα. Θα έχεις μία τάση κατάθλιψης, μία στεναχώρια, μία ταραχή, κάποια σημάδια από όνειρα ή από κάποια σημάδια που εσύ θα θεωρείς σημάδια, δώσ' τα λίγο ιδιαίτερη προσοχή. Και όπως σου έχω πει πολλές φορές, έχουμε μια μεγάλη περίοδο επανασυνδέσεων. Εύχομαι να γίνει και σε σένα, να είσαι καλά.